Καλησπέρα σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα αυτού του καναλιού και όχι μόνο. Εγώ είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα δούμε τι θα δούμε σήμερα. Σήμερα σας έχω ετοιμάσει κάτι που έχει να κάνει με την τεχνική του μακραμέ, τη γνωστή τεχνική. Δεν έχει βελονάκι, δεν έχει βελόνες, θα είναι με τα δάχτυλά μας, μια τέχνη μαγική που μην ξεχνάμε, εγώ θα σας δείξω κάποια βασικά πράγματα και γιατί την έχω αγαπήσει πολύ τα τελευταία χρόνια. Φυσικά να ξέρετε ότι υπάρχουν άνθρωποι που είναι πραγματικά δάσκαλοι αυτή της τεχνικής, να το πούμε έτσι, γίνονται μαθήματα, γίνονται πολλά. Άρα μαζί τι θα φτιάξουμε όμως, έτσι όμορφα, απλά και με απλούς κόμπους της κομποδετικής όπως λέγεται στα ελληνικά, θα φτιάξουμε ένα πάρα πολύ ωραίο πορτατίφ, ένα πάρα πολύ ωραίο αμπαζούρ, πάρα πολύ ωραίο φωτιστικό. Η ονομασία όπως θέλετε εσείς μπορεί να ονομαστεί. Σας έχουμε λοιπόν ετοιμάσει για σας κάτι kit, σας έχω βρει μία λύση απίστευτη. Πέρα ότι θα χρησιμοποιήσουμε το νήμα μακραμέ 3mm της Hadbrand, αυτό το νήμα το στριφτό από βαμβάκι οικολογικό που πραγματικά είναι ιδανικό για να φτιάξεις τεχνικές μακραμέ, γίνονται και πολύ ωραία να ανοίξουν κάτω, να κάνεις ωραίες φούντες, να κάνεις πολύ ωραία πράγματα. Σας έχω ετοιμάσει και δύο ωραία, πώς να τα πούμε τώρα, σκελετούς βάσεις. Σκελετούς ή βάσεις είναι η ονομασία τους, γιατί έμαθα κι εγώ και ρώτησα. Αυτά λοιπόν τα φτιάξαμε ειδικά για να μπορεί να στηθεί σωστά ένα ωραίο αμπαζούρ μακραμέ, όπως είναι εδώ και όπως είναι εδώ, το πιο μεγάλο και το πιο μικρό, και τα βλέπετε και τα μεγέθη εδώ, που εσείς έχετε μόνο να τοποθετήσετε τη βάση από κάτω από ένα παλιό φωτιστικό αμπαζούρ ή να πάρετε μια καινούρια και φυσικά τη λάμπα του μαζί που πουλιέται μαζί ούτως ή άλλως. Εδώ λοιπόν έχω κάνει δύο κολπάκια. Ο άνθρωπος πραγματικά μαγεύτηκε όπως του το είπα. Του είπα να το μοιράσει ακριβώς ισομερές. Το μικρό κομμάτι έχει 4 πλευρές. 1, 2, 3, 4. Εδώ έχω 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Και εδώ είναι ίδια απόσταση ανάμεσα στις πλευρές. Είναι 10 εκατοστά. Άρα η μόνη διαφορά που έχουμε να κάνουμε είναι στο ύψος. Και αυτό είναι η μόνη μας διαφορά. Βλέποντας λοιπόν αυτό το βίντεο και εμένα να σας δείχνω τη μία πλευρά να πλέξουμε, εσείς θα κάνετε επανάληψη τις άλλες 3 ή τις άλλες 5 ανάλογα ποιο μέγεθος επιλέξατε από το e-shop μας. Λοιπόν, τα αφήνω λίγο στην άκρη αυτά, είναι φανταστικά. Να επισημάνω λίγο ακόμα ότι το μικρό το ονομάζουμε διάμετρο 20 και είναι ιδανικό, αυτό είναι το 20 εκατοστά του, είναι ιδανικό για όπως λέμε φωτιστικό κομοδίνου, έτσι ονομάζονται. Και το μεγάλο έχει διάμετρο φύ, δηλαδή 30, και είναι ιδανικό για δαπέδου ή για ένα τραπέζι στο σαλόνι μας. Ό,τι θέλετε εσείς. Λοιπόν, τι χρειαζόμαστε στην ουσία για το μακραμέ? Τα νήματα. Και στα δύο kit θέλουμε νήμα. Και τα δύο kit έχουν δύο τεμάχια. Το άλλο που θα χρειαστούμε σίγουρα στο μακραμέ είναι μία μεζούρα και ένα ψαλίδι. Αυτά είναι όλα τα εργαλεία που θα δουλέψουμε και φυσικά τα δύο μας χέρια. Λοιπόν, πάμε λίγο. Όλο το μυστικό στο μακραμέ είναι να ξέρουμε από πριν πώς πρέπει να κόψουμε τα κορδόνια μας. Σας παραπέμπω να δείτε και τα δύο βίντεο μακραμέ που έχουμε κάνει αναλυτικά για αρχαρίους και έχουμε φτιάξει κάτι πολύ ωραία μακραμέ τείχου και σας δείχνουμε αναλυτικά τι πρέπει να προσέξετε, αλλά και μακραμέ ζώνη που δείχνουμε πάνω στο ειδικό μαξιλάρι και πώς κόβουμε τα νήματα. Τι κάνουμε τώρα λοιπόν, για να ξέρουμε από την αρχή? Εγώ θα σας μιλήσω για αρχή τι θα χρειαστεί για να κάνουμε τη μία πλευρά εδώ, σε αυτό το κομμάτι και σε αυτό το κομμάτι. Για αρχή θα πάρουμε το νήμα μας και τη μεζούρα μας, θα ανοίξουμε το νήμα. Τη μεζούρα θα πρέπει να την τεντώσετε αρκετά και να σας πω λιγάκι τι μήκος θα πρέπει να κόψετε τα κορδόνια για τη μία πλευρά. Για αρχή για τη μία πλευρά θα χρειαστούμε 8 κομμάτια κορδόνι, 1,60. Ακόμα 2 τεμάχια κορδόνι, 1,30 εκατοστά πάντα, και 2 τεμάχια, 2 κορδόνια λοιπόν, 70 εκατοστά. Για αρχή το συγκεκριμένο νήμα, γιατί δεν τεντώνει, δεν είναι ελαστικό, άρα δεν θα έχετε πρόβλημα. Αν είστε αρχάρια, προτιμήστε να τα κόψετε όλα με τη μεζούρα. Βάζουμε ακριβώς τεντωμένο νήμα και μεζούρα. Οι μεζούρες οι περισσότερες είναι 1,5 μέτρο, που σημαίνει εμείς θέλουμε 1,60, το κρατάμε εδώ και πάμε από εδώ και προσθέτουμε άλλους 10 πόντους. Εντάξει, το να κόψετε και
Ειδικά για το μικρό σας έχουμε πολύ νήμα. Αν κόψετε και λίγο μεγαλύτερο δεν πειράζει. Τα μήκη τώρα που σας είπα να κόψετε είναι ακριβώς για να μπορείτε να κάνετε και τα κρόσια, να το επισημάνω και αυτό. Και τα έχουμε υπολογίσει για 10 εκατοστά. Αν θελήσετε να τα κάνετε πιο μακριά, ή 15 ή 20 ή οτιδήποτε, προσθέτετε τα ανάλογα εκατοστά που θέλει να είναι πιο μακριά τα κρόσια. Εντάξει, το καταλάβαμε αυτό, το καταλάβαμε. Λοιπόν, ο τρόπος που έκοψα λοιπόν το πρώτο νήμα το είδαμε, τεντώνουμε την ωραία μας τη μεζούρα και κόβουμε το πρώτο. Αν αγχώνεστε ότι μπορεί να μην μετρήσετε καλά κορδόνι με κορδόνι, βάλτε απλά τη μεζούρα πάνω σε ένα ωραίο πάγκο τεντωμένη και αρχίστε να κόβετε με πολύ ωραία επιμέλεια όλα τα κορδόνια όσα χρειάζεστε για να ολοκληρώσετε το έργο σας, αυτό ή αυτό. Δηλαδή, εγώ σας είπα τα μεγέθη για εδώ, πόσα χρειάζεστε, θα πρέπει να κάνετε άλλες 3 φορές τα ίδια κορδόνια. Κόψτε τα όλα στην αρχή. Να δείτε ότι το νήμα σας φτάνει, ότι έχετε υπολογίσει σωστά πόσο κρόσι θέλετε εσείς και όλα αυτά. Να ξέρετε το νήμα το συγκεκριμένο, το 3 μιμί, δεν είναι ελαστικό, που σημαίνει και να πάρετε σαν μέτρηση το πρώτο σας κορδόνι που κόβετε, το ίδιο πράγμα θα γίνει. Πάμε λοιπόν να σας πω τώρα για το ίδιο ακριβώς σχέδιο, μακραμέ, που είναι και τα δύο και βλέπετε που διαφοροποιείται. Εδώ ο έλικας που θα δούμε και το square knot εδώ που θα το δούμε όλο. Θα χρειαστούμε τα μήκη μας για τη μία του πλευρά από τις 6 να είναι 8 κομμάτια επί 1,90 εκατοστά, 2 κομμάτια επί 1,60 εκατοστά και 2 κομμάτια επί 0,90 εκατοστά. Είναι λοιπόν λίγο πιο μακριά στην ουσία τα κορδόνια που κόβουμε για το μεγάλο. Η ποσότητα είναι ίδια, το μήκος αλλάζει. Σε αυτά τα μήκη σας έχουμε υπολογίσει να είναι 15 εκατοστά τα κρόσια. Αν θελήσετε μεγαλύτερο, όπως είπαμε, θα πρέπει να προσθέσετε και τους ανάλογους πόντους εκατοστά στο κάθε κορδόνι. Τα κόβετε και αυτά όλα μαζί. Τα κορδόνια που μόλις σας είπα και για τα δύο στοιχεία αμπαζούρ είναι για τη μία πλευρά. Εντάξει, λοιπόν, τι μπορούμε να κάνουμε τώρα? Εγώ λέω να πάμε να δούμε όμορφα και ωραία πώς θα ξεκινήσουμε να κάνουμε την πλευρά του μακραμέ μας. Ξεκινάμε αρχικά για τη μία πλευρά να βάλουμε τα πρώτα 8 κορδόνια που τα κόψαμε 1,60 το καθένα. Εγώ σας έχω περάσει τα 5. Μην ξεχνάμε ότι αυτά διπλώνονται στα 2 και το 1,60 γίνεται 80. Πάμε να το δούμε. Θα σας περάσω τώρα το έκτο, το βάζουμε στη μέση. Περνάμε από εδώ. Μέσα τα δύο κορδόνια. Πάμε να το δείτε και καλύτερα. Ακριβώς στο κέντρο. Από εδώ. Σφίγγουμε όσο μπορούμε καλύτερα σε αυτό το πρώτο κόμπο που γίνεται. Από ό,τι βλέπετε αυτά μπορούμε να μετακινηθούν και έτσι όταν θα προσθέσουμε και τα υπόλοιπα κορδόνια να μπορούμε να βάλουμε στο κέντρο το σχέδιο, το square knot που θα φτιάξουμε. Λοιπόν, τα χωρίζουμε σε 4. 4 από εδώ, 4. 4 εδώ και 4 στο τέλος. Πάμε να δούμε τον πρώτο κόμπο square knot. Ξεκινάμε λοιπόν να φτιάξουμε στα πρώτα 4 τον πρώτο square knot. Δουλεύουμε πάντα από την αριστερή πλευρά και μετά κάνουμε τη δεξιά για τους δεξιόστροφους πάντα αυτό. Λοιπόν, το πρώτο κορδόνι εδώ, το τέταρτο κορδόνι από πάνω και μέσα. Είμαστε σε αυτό εδώ το σημείο. Ανεβάζουμε λοιπόν τον κόμπο μας. Γενικά σφίχτε τα κορδόνια σας, αλλιώς θα χρειαστείτε πιο πολύ μήκος αναγκαστικά. Πάμε τώρα από τη δεξιά πλευρά.
το τέταρτο κορδόνι από πάνω, το πρώτο κορδόνι από πάνω και μέσα και ξαναδημιουργούμε για να ολοκληρώσουμε τον κόμπο square knot. Σφίγγουμε αρκετά. Πάμε στην επόμενη τετράδα. Εδώ. Από πάνω. Από δεξιά. Επόμενη τετράδα. Σφίγγουμε όσο γίνεται καλύτερα και πάμε τώρα στην τελευταία τετράδα να ολοκληρώσουμε πάλι τον κόμπο. Τελειώσαμε και την πρώτη σειρά. Λοιπόν, εδώ τώρα, τα δύο κορδόνια στην αρχή και τα δύο κορδόνια στο τέλος δεν θα τα χρειαστούμε προς το παρόν. Μπορείτε να τα βάλετε πίσω. Εγώ θα τα στερεώσω λίγο εδώ. Και έχουμε να δουλέψουμε με τα υπόλοιπα. Στην ουσία τι θέλουμε. Το σχέδιά μας ξεκινάει με 4 square knot, καταλήγει σε 3, 2, 1 και μετά ξεκινάμε το δεύτερο κόμπο αυτό που βλέπετε εδώ. Και μειώνουμε και κάνουμε μειώσεις μέχρι να καταλήξουμε σε μικρότερο ρόμβο. Πάμε όμως να το δούμε και στην πράξη πώς θα γίνει. Έχουμε λοιπόν τώρα για την επόμενη σειρά για να κάνουμε τους 3 πια κόμπους, 3 τετράδες. Επαναλαμβάνουμε λοιπόν τον ίδιο κόμπο. Στην επόμενη σειρά μας. Αφήνουμε τα δύο από εδώ, τα δύο στο τέλος, δύο αρχή, δύο τέλος και έχουμε να δουλέψουμε στο κέντρο, εδώ, 2 τετράδες.
Πάμε και στην επόμενη σειρά που θα κάνουμε το κέντρο μας, θα πάρουμε τα 4 από την αρχή στην άκρη, τα 4 από το τέλος και θα τα βάλουμε στην άκρη και θα δουλέψουμε τα 4 στη μέση για να κάνουμε πια τον ένα κόμπο square knot. Με τον ίδιο τρόπο επαναλαμβάνουμε λοιπόν το ζευγάρι, το ένα, το square knot κόμπον. Και έτσι ολοκληρώσαμε και το πρώτο τμήμα. Πάμε τώρα να κάνουμε το επόμενο βήμα. Παίρνουμε το ακριανό, χωρίζονται σε 2 αν δείτε, 2, 4, 6 και 6 από εδώ. Τα βλέπουμε? 2, 4, 6, 2, 4, 6. Ακριβώς στο κέντρο από τον τελευταίο κόμπο. Με γνώμονα και δείκτη αυτό το πρώτο κορδόνι, μπορείτε να το εστιάζετε εδώ στη γωνία του μεταλλικού για να μπορείτε να δουλέψετε τους κόμπους που χρειάζεται να κάνουμε. Εδώ. Προσπαθήστε να μην σας φεύγει και προσπαθήστε να το σφίγγετε αρκετά. Εδώ. Το έχουμε λίγο διαγώνια και δουλεύουμε το κόμπο 2 φορές με κάθε κορδόνι. Είμαστε εδώ, περνάμε από εδώ, μέσα, 1, 2. Σφίγγουμε αρκετά. Ολοκληρώσαμε έτσι την αριστερή πλευρά. Πάμε λοιπόν στη δεξιά πλευρά τώρα. Παίρνουμε πάλι το κορδόνι που είναι στην άκρη, στο τέλος, το βάζουμε πάλι γνώμονα διαγώνια, στο ίδιο σημείο για να μπορεί να βγει ο ρόμβος σωστός, εδώ, και αρχίζουμε με τον ίδιο τρόπο να κάνουμε τους ίδιους κόμπους με τα υπόλοιπα κορδόνια, περνώντας 2 φορές το κάθε κορδόνι. Σφίγγουμε όσο πρέπει, έτσι ώστε να πάρει και τη σωστή φορά που πρέπει για να βγει ο ρόμβος ισομερής. Εδώ όπως είμαστε με αυτόν τον οδηγό συνεχίζουμε να κάνουμε τον ίδιο κόμπο με τα νήματα που είναι από την αριστερή πλευρά για να ενώσουμε πια τον ρόμβο μας. Είμαστε μέχρι εδώ. Το τελευταίο κορδόνι το πάμε και αυτό πίσω, δεν θα το χρειαστούμε άλλο. Και τι έχουμε τώρα, να επαναλάβουμε το ίδιο, να μεγαλώσουν οι κόμποι μας εδώ και για τη δεξιά πλευρά. Άρα συνεχίζουμε τους κόμπους μας
τον άλλο οδηγό για να ολοκληρωθεί και αυτό το κομμάτι. Έχουμε ολοκληρώσει, όπως και αυτό το κορδόνι από το τελευταίο από όλα τα κορδόνια μας θα πάει πίσω, δεν θα το ξαναχρειαστούμε. Πάμε λοιπόν τώρα να συνεχίσουμε. Το επόμενο είναι να κάνουμε πάλι square knot, άρα μοιράζουμε εδώ, ξεκινάμε από τα 4 κεντρικά για να ξεκινήσουμε τον κόμπο το κεντρικό, το square knot, πάμε ανάποδα δηλαδή τώρα και πάμε να το δούμε. Έχουμε ολοκληρώσει λοιπόν το κεντρικό κόμπο και πάμε τώρα. Έχουμε 2 από αυτό το κόμπο του κεντρικού που θα πάνε αριστερά και 2 δεξιά. Πιάνουμε πάλι τα 2 πρώτα και τα 2 κεντρικά, αφήνουμε δηλαδή πάλι το πρώτο στην άκρη σε αναμονή και κάνουμε πάλι ένα square knot κόμπο. Το ίδιο θα επαναλάβουμε και από την άλλη πλευρά. Έτσι από ένα κόμπο θα φτάσουμε να κάνουμε 2. Να αρχίσουμε να ανοίγει πάλι ο ρόμβος μας. Πάλι τα 4, τα 2 του κεντρικά, τα 2 από δεξιά, το ένα που θα είναι σε αναμονή και πάμε να ολοκληρώσουμε πάλι τον ίδιο κόμπο, το square knot. Θέλουμε πάλι να κάνουμε ένα κεντρικό κόμπο, που σημαίνει θα πάρουμε τα 4 κεντρικά και θα δουλέψουμε πάλι να κάνουμε ένα κόμπο εδώ. Ωραία. Πιάνουμε αυτή τη στιγμή για να κλείσουμε το ρόμβο μας πάλι, το πλαϊνό, μοιράζουμε για να ξέρουμε ότι είναι 4 και 4 από εδώ, χωρίς τα ακριανά, εδώ, και ξεκινάμε πάλι τον κόμπο μας. Πάντα διαγώνια, με οδηγό κάτω τη γωνία που έχει ο σκελετός μας. Πάμε τώρα και από την άλλη πλευρά, παίρνουμε πάλι τον οδηγό μας για γώνια, έχουμε 4 κορδόνια για να κάνουμε τους γνωστούς κόμπους από 2 φορές το καθένα, για να κλείσει ο ρόμβος μας.
Είμαστε εδώ με τον οδηγό μας, αυτόν που μόλις τελειώσαμε τους κόμπους. Πιάνουμε τον οδηγό της αριστερής πλευρά και συνεχίζουμε τους κόμπους μας για να κλείσει ο ρόμβος μας. 1, 2. Συνεχίζουμε με τα άλλα 2 κορδόνια, τα 2 θα μείνουν στην άκρη, δεν θα μπουν μέσα στο ρόμβο. Πάμε λοιπόν. 1, 2. Εδώ. Πάμε τώρα και από την άλλη πλευρά. Είναι το κορδόνι αυτό του οδηγού μας, εδώ. Αφήνουμε πάλι τα 2 κορδόνια στην άκρη, τα τελευταία, και έχουμε να δουλέψουμε αυτά τα 2 κορδόνια. 1, 2. Και κλείσαμε και τον δεύτερο ρόμβο. Εδώ λοιπόν τώρα θα πρέπει να ξεκινήσουμε τον μικρό και τελευταίο ρόμβο που έχει το σχέδιό μας. Τα 4 κεντρικά, 2 από αριστερά, 2 από δεξιά, θα δουλέψουμε να κάνουμε τον κόμπο μας, τον ένα κόμπο που χρειαζόμαστε. Το square knot πάντα το κόμπο. Εδώ. Τώρα αυτή τη στιγμή με τον κόμπο αυτό είμαστε έτοιμοι να κλείσουμε το σχέδιό μας. Αυτά τα 2 κορδόνια πάλι δεν θα τα χρειαστούμε πίσω και πάμε να δουλέψουμε το μικρό ρομβάκι μας. Λοιπόν, οδηγός από εδώ για να δουλέψουμε τα 2 κορδόνια μόνο με τους κόμπους και να κλείσουμε και το τελευταίο μικρό ρόμβο που μόλις θα δημιουργήσουμε σε λίγο. Πάμε και από την άλλη πλευρά. Και παίρνουμε τώρα τους 2 οδηγούς μόνο να δουλέψουμε για να κλείσουμε τον ρόμβο μας. Άρα με τον οδηγό που μόλις είχαμε και κορδόνι τον αριστερό οδηγό κάνουμε το κόμπο μας. Σφίγγουμε αρκετά καλά εδώ για να βγει σωστά το σχέδιό μας. Φτιάχνουμε λίγο. Και ολοκληρώσαμε το πρώτο σχέδιο. Τα αφήνουμε λοιπόν όλα μπροστά και πάμε τώρα να κάνουμε το νέλικα, το σπυροειδή σχέδιο όπως το έχουμε και στο έτοιμο. Αυτό χρειάζεται τα 2 κορδόνια που είναι 1,30 σε όλο το μήκος του. Τι θα χρειαστούμε εδώ? Δεν θα τα βάλουμε στη μέση, θα βάλουμε το ένα του πλευρά να είναι 30-35 εκατοστά εδώ και το υπόλοιπο μήκος στην άλλη πλευρά. Την κοντή πλευρά εσωτερικά. Αυτό το κορδόνι θα το βάλουμε στην άλλη πλευρά, εδώ, στην άκρη. Σε αυτό εδώ το σημείο. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο με το δεύτερο κορδόνι που θα το βάλουμε μέσα στην κανονική πλευρά. Κοντή πλευρά και μακριά πλευρά. Το βάζω λοιπόν πάλι στο ίδιο για να μην μπερδευτώ. Πάμε από εδώ και το βάζουμε μέσα στην πλευρά που δουλεύουμε αυτό το συγκεκριμένο. Και
πάμε να μικρύνουμε το ένα κορδόνι, ακριβώς θέλουμε να είναι το εσωτερικό κοντό. Εδώ. Θέλουμε λοιπόν τα κοντά κομμάτια να είναι εσωτερικά. Εδώ. Πάμε λοιπόν να δουλέψουμε τώρα. Θα δουλεύουμε μόνο από την αριστερή πλευρά το γκόμπο, το square knot. Τα κεντρικά λοιπόν που είναι τα κοντά θα είναι και τα σταθερά στην ουσία, γι' αυτό τα θέλαμε και κοντά. Πάλι αριστερά και συνέχεια αριστερά μόνο. Κάθε 6 κόμπους ο έλικας θα γυρνάει από μόνος του. Βλέπετε, το γυρνάμε και αρχίζουμε και δουλεύουμε πάλι τα δύο μακριά, πάντα από την αριστερή πλευρά. Ήρθε η ώρα να γυρίσει ξανά και να συνεχίσουμε με τον ίδιο τρόπο μέχρι κάτω και εκεί που μας βγαίνει κατά μήκος, όσο σας βγει. Ο τελευταίος έλικας μπορεί να μην βγει και ολόκληρος. Συνεχίζουμε λοιπόν με τον ίδιο τρόπο μέχρι να φτάσουμε στο τέλος που θα σας το δείξω σε λίγο και ολόκληρο. Τι άλλο έχει μείνει τώρα? Έχουν μείνει τα δύο κομμάτια που κόψαμε 70 εκατοστά. Αυτό είναι εδώ, σε αυτό το σημείο και έχουμε τα δύο κομμάτια. Θα πάρω το ένα που θα μπει το ένα εδώ ενδιάμεσα, πιο πολύ μπαίνει για να γεμίσει το κενό και για να μην είναι παντού πλεχτό και να μπορεί να διαχέεται ωραία ο φωτισμός στο αμπαζούρ. Και από εδώ, από την άλλη πλευρά, στο κέντρο αυτά τα βάζουμε, ακριβώς στη μέση δηλαδή τα κορδόνια μας. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Εδώ λοιπόν έχουμε ολοκληρώσει ό,τι έχει να κάνει με την ποδετική μας, δηλαδή με το μακραμέ μας. Μένει αυτή τη στιγμή να δούμε πώς θα στερεώσουμε τα κορδόνια μας και πώς θα φτιάξουμε τα ωραία μας τα κρόσια. Πάμε να δούμε λοιπόν μαζί πώς ενώνονται αυτά τα ωραία κορδονάκια για να έχουμε σε κάθε πλευρά αυτό το αποτέλεσμα. Πάμε να το δούμε μαζί. Πάμε λοιπόν να στερεώσουμε όλα αυτά τα ωραία κορδονάκια. Ξεκινάμε λοιπόν από εδώ στην άκρη. Είμαστε εδώ. Περνάμε το πρώτο έτσι και τεντώνουμε καλά. Το κρατάμε εδώ με το δάχτυλό μας και πάμε από μέσα και έξω και ολοκληρώνουμε τον κόμπο. Ένα-ένα λοιπόν κορδονάκι με τον ίδιο τρόπο. Είμαστε εδώ. Τεντώνουμε, να είμαστε σίγουροι ότι είναι τεντωμένο αυτό. Κρατάμε εδώ και μέσα και έξω και ολοκληρώνουμε. Προσοχή να τα πάρετε με τη σειρά. Τεντώνουμε, κρατάμε, πάμε από μέσα, απ' έξω.
προχωράμε έτσι μέχρι να ολοκληρώσουμε όλα μας τα κορδόνια. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν κάνουμε όλους τους κόμπους. Αυτό που απλά θα κάνετε στον νέλικα είναι ότι τα δύο που είχατε βάλει στην άλλη πλευρά θα κάνετε τον κόμπο τους από την άλλη πλευρά. Μικρή διαφορά. Πάμε να σας γυρίσω εδώ στο έτοιμο για να δείτε πώς θα κάνουμε και τα κρόσια. Αυτό θα είναι το αποτέλεσμά σας. Εσείς μπορείτε να επιλέξετε αν θα κάνετε τον νέλικα στην αρχή ή στο τέλος. Είναι το ίδιο πράγμα γιατί στο τέλος είναι κυκλικό. Βλέπετε τους δύο κόμπους έχουν γίνει από την άλλη πλευρά. Έχουν ενωθεί όλα, έχουν τεντωθεί, διαχέεται το φως φανταστικά σε όποιο χρώμα και να το κάνετε και πάμε τώρα να μετρήσουμε τι κάνουμε για τα κρόσια. Θα έχετε τη μεζουρίτσα σας. Μετράτε από εδώ λίγο πιο κάτω από τον κόμπο, προσοχή, στα 10 εκατοστά. Θα μου πάρετε 3-3 τα κορδόνια. Κάποια θα είναι πιο κοντά, κάποια θα είναι πιο μακριά. Εδώ. Το τεντώνετε. Παίρνετε ένα καλό ψαλίδι και όπως είστε εδώ στα 10, τα κόβετε. Θα πάτε στα άλλα 3 και λέω 3 γιατί είναι ακριβώς αυτά που χωράνε η μεζούρα και καλό να το κάνετε με τη μεζούρα και όχι με το μάτι. Πάλι στα 10 εκατοστά, φαίνεται γιατί είναι κόκκινο και μετά ξεκινάνε τα άλλα 10 σε λευκό, εδώ, και συνεχίζετε με το ίδιο να κόβετε ισομερές τα κρόσια και μπορείτε να κάνετε από εκεί και πέρα ό,τι ομορφιά θέλετε. Αυτά τα βίντεο μακραμέ πραγματικά τα χαίρομαι. Είναι τα πιο χαλαρωτικά βίντεο. Πρέπει να ηρεμήσεις, να χαλαρώσεις και να πλέξεις. Δοκιμάστε το και θα με θυμηθείτε. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν το μεγάλο αμπαζούρ, το μικρό αμπαζούρ, μακραμέ τεχνική με το νήμα μακραμέ cotton της Hadimbrand. Εγώ είμαι η Κατερίνα, το κανάλι είναι της Hadimbrand. Τα kit όλα θα τα βρείτε από κάτω σε link με φοβερούς συνδυασμούς για κάθε σπίτι, κάθε βεράντα, κάθε δωμάτιο, ό,τι θέλετε εσείς. Τι άλλο θα κάνετε, κουδουνάκι. Θέλω να το πατήσετε ώστε να γίνουμε φίλοι και να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Πόσα φιλιά να σας δώσω. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.